Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε παστάκια. Τα παστάκια αυτά τα τυλιχτά που τα τυλίγανε σε διάφορα χρωματιστά αλουμινόχαρτα γινόντουσαν φανταστικά, τα ξέρετε, οι πιο πολλοί. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Πριν σας τη δείξω όμως, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή τώρα. Λοιπόν, σε ένα μπρίκι έχω βάλει 300 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλω 250 γραμμάρια νερό. Θα ανακατέψω λιγάκι και θα το βάλω να βράσει για 1 λεπτό. Έτσι, μας ενδιαφέρει να λιώσει η ζάχαρη. Δεν θέλουμε σιρόπι, απλά θέλουμε να λιώσει η ζάχαρη. Πάμε για βράσιμο. Το βράσιμο ξεκίνησε. Θα ρίξουμε 30 γραμμάρια κονιάκ για γεύση. Αφήνουμε να βράσει μισό λεπτάκι και είμαστε έτοιμοι. Μεταφέρουμε σε μπολ, γιατί θέλουμε να μην είναι πάρα πολύ καυτό, να κρυώσει λιγάκι. Και τώρα πάμε να συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Εδώ έχω βάλει 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά, δηλαδή 35% λιπαρά. Και εδώ έχω 400 γραμμάρια σοκολάτες. Η μία είναι σε κουβερτούρα γάλακτος και η άλλη είναι απλή κουβερτούρα. Μόλις ζεσταθεί καλά θα ρίξουμε τις σοκολάτες μέσα. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα ανακατέψουμε μέχρι να λιώσουν. Ωραία. Κοιτάξτε ένα ωραίο χρώμα γυαλιστερό που έχει πάρει. Τον κάδο του μίξερ έχω βάλει 800 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά και 90 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Θα τα χτυπήσουμε μαζί. Η κρέμα γάλακτος πρέπει να είναι παγωμένη, πολύ παγωμένη. Έτσι, θα τα χτυπήσουμε μαζί να γίνει μια ωραία σαντιγί. Λοιπόν, η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Θα την μεταφέρουμε σε μπολ. Θα πάρουμε τη σοκολάτα μας και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να ενσωματώνουμε στη σαντιγί μας. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, λίγο στην αρχή. Μην βάλετε πάρα πολύ γιατί θέλουμε να πάρει τη θερμοκρασία η σαντιγί μας σιγά σιγά. Εντάξει, με κυκλικές λοιπόν κινήσεις τώρα αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε κι άλλο. Και θα κάνουμε αυτό το πράγμα μέχρι να προσθέσουμε όλη τη σοκολάτα μέσα στη σαντιγί μας. Και τέλος τώρα θα βάλουμε και όλη την υπόλοιπη. Έχει πάρει ήδη τη θερμοκρασία, δεν έχουμε πρόβλημα. Κοιτάξτε τι ωραία. Λοιπόν, μπαίνει ψυγείο για μία ωρίτσα, αν θέλετε πιο γρήγορα μισή ώρα κατάψυξη, να σφίξει καλά για να μπορέσουμε να στήσουμε. Πάμε να στήσουμε. Όπως βλέπετε έχω βάλει σε ένα ταψί το οποίο είναι 25 επί 35. Έχω βάλει λαδόκολλα και αυτό γιατί θέλουμε να το βγάλουμε μετά από τη λαδόκολλα, δηλαδή θα μας βοηθήσει να το βγάλουμε από τη λαδόκολλα. Θα μου σκέψουμε μπισκότα σαβαγιάρ. Καλό είναι το σιρόπιμα να είναι χλιαρό για να μπορέσει να ρουφήξει
το μπισκότο μας. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε να βάλουμε την κρέμα μας. Λοιπόν, βγάζουμε την κρέμα από το ψυγείο. Στρώνουμε με τη σπάτουλά μας. Και θα βάλετε τουλάχιστον για 7 με 8 ώρες την κατάψυξη για να μπορέσουμε να το κόψουμε με ρίδες, έτσι, αλλά και να περάσουμε μετά και τη σοκολάτα. Λοιπόν, μετά από 7-8 ώρες, αφού έχει παγώσει το γλυκό μας, απλά το έχω χαρακώσει για να ξέρω πού θα κόψω και μετά με μία σπάτουλα ή με ένα μαχαίρι, εδώ όπως βλέπετε λείπει ένα, και εφόσον τα κόψαμε, τώρα θα φτιάξουμε τη σοκολάτα μας και θα τα περάσουμε με σοκολατίτσα. Λοιπόν, έχουμε τα παστάκια μας μέσα στην κατάψυξη, τα αφήνουμε εκεί πέρα γιατί θέλουμε να είναι παγωμένα. Καλό είναι όσοι θα το κάνετε με επικάλυψη σοκολάτας να μην την κάνετε όλοι μαζί, θα χρειαστείτε περίπου 1 κιλό, έτσι. Εγώ εδώ έχω 300 γραμμάρια, θα βάλω λίγο σπορελαίο, 2-3 κουταλιές της σούπας. Θα το κλείσω με μία μεμβράνη και θα το βάλω να το λιώσω στα μικροκύματα για 1 με 2 λεπτά. Τώρα, αν δεν έχετε φούρνο μικροκυμάτων, μπορείτε να το κάνετε σε μπεν μαρί. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να λιώσουμε. Έχω λιώσει ήδη τη σοκολάτα μου. Ανακατεύουμε να λιώσει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, και εφόσον έχουμε λιώσει θα πάρουμε μία πυρούνα, θα ακουμπήσουμε ένα παστάκι πάνω, εντάξει, βλέπετε. Ακουμπάμε πρώτα το κάτω μέρος για να κάνουμε σίγουρα μία επιφάνεια από την κάτω μεριά. Με ένα μαχαιράκι παίρνουμε το πολύ. Ωραία. Και ακουμπάμε. Το πρώτο μας παστάκι είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε ένα δεύτερο. Ακουμπάμε λιγάκι. Και αρχίζουμε και ρίχνουμε από πάνω. Δεν θέλουμε να το βουτήξουμε μέσα όλο γιατί θα πάρει τη θερμοκρασία, θα αρχίσει να μας παγώνει η σοκολάτα και δεν θα μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Ενώ έτσι όπως σας το λέω, μπορούμε κάλλιστα να το φτιάξουμε. Λοιπόν, το δεύτερο παστάκι μας είναι έτοιμο. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Ακουμπάμε. Κοιτάμε να πάει παντού η σοκολάτα. Με ένα μαχαιράκι μαζεύουμε λίγο. Και το αφήνουμε να κρυώσει.
Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω εγώ να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.